Μόλις άλλαξα και θέλω να σας μιλήσω για κάτι σημαντικό τώρα. Πριν από κάνα χρόνο περίπου είχαν βγάλει στο Facebook και στα μέσα δικτύωσης, σε πάση περιπτώσει, είχαν βγει επιστήμονες και ζητάγανε να τους δώσουμε πληροφορίες για το αν ξέρουμε μέρη όπου υπάρχουν ακόμα ζωντανές πίνες. Οι πίνες τα τελευταία χρόνια έχουν φάει ένα τρομερό μικρόβιο και έχουν εξαφανιστεί σχεδόν όλες. Όπου και να δεις κάτω στην παραλία είναι νεκρές, τις ξεβράζει το κύμα, και όσες είναι ακόμα καρφωμένες μέσα στα φύκια είναι και αυτές νεκρές, μέχρι να τις ξεθάψει το κύμα και η θάλασσα. Οπότε ήρθα σε αυτό το μέρος εδώ γιατί πριν από μερικούς μήνες, πέρσι μάλλον, σχεδόν ένα χρόνο, είχα δει μια τελευταία ζωντανή πίνα. Έκλεισε, είχε και καραβιδάκια μέσα και πάω να δω αν θα καταφέρω να τη βρω πάλι. Αγνοήστε για λίγο εμένα που παλεύω με το 5 λαβράκι του παγκόσμιου ρεκόρ και επικεντρώστε το βλέμμα σας στην πίνα πάνω δεξιά στην οθόνη. Όπως φαίνεται ξεκάθαρα εδώ, η πίνα είναι ορθάνυχτη και μόλις λίγα δευτερόλεπτα αργότερα τη βλέπουμε ότι έχει κλείσει. Ξεκάθαρα αυτή εδώ η πίνα ήταν ζωντανή τότε.
Αυτό και άλλα τέτοια ζητήματα θα έπρεπε να μας προβληματίζουν όλους πάρα πολύ. Παρόλο που δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι για να το αποτρέψουμε ή να το σταματήσουμε το φαινόμενο, μπορούμε από μέρους μας να κάνουμε μια καταγραφή τουλάχιστον και να ενημερώνουμε όποιους πρέπει για την κατάσταση στην οποία βρίσκονται τα αποθέματα, ας πούμε. Που αυτή τη στιγμή μιλάμε για πλήρης κατάρρευση, νομίζω. Είναι ζήτημα αν θα υπάρχουν κάποιες ζωντανές πλέον. Δυστυχώς. Όπως είδατε και στο βίντεο, δυστυχώς δεν κατάφερα να βρω κάποια ζωντανή πίνα. Ακόμα και αυτή που είχα βρει πέρσι έχει εξαφανιστεί. Οπότε πλέον πέρα από το ροφό και η πίνα θέλει άμεσα την προστασία μας και τη βοήθειά μας να μπορέσουν οι πληθυσμοί τους, αν προλαβαίνουμε ακόμα, να ανακάμψουν. Τα πράγματα που μπορούμε να κάνουμε είναι λίγα, αλλά είναι πάρα πολύ σημαντικά. Πρώτα απ' όλα, σε μέρη που ψαρεύουμε και έχουμε βρει πάρα πολλά νεκρά κοχύλια, πρέπει να συνεχίσουμε να παρακολουθούμε αυτά τα μέρη, γιατί ενδεχομένως μπορεί κάπου να βρούμε κάποιο νέο να έχει ξεκινήσει, κάποιο νέο ζώο να ξεκινήσει να μεγαλώνει. Που αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, καθώς ο αριθμός των ζώων που υπάρχουν έξω άγρια εξαρτάται από τον αριθμό των ζώων που υπάρχουν έξω άγρια, εξαρτάται άμεσα η επιβίωση του είδους. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Οι επιστήμονες καταλήγουν στο ότι είναι ένα μικρόβιο το οποίο χτυπάει το πεπτικό σύστημα του ζώου και δεν το επιτρέπει να κλείσει το καβούκι του. Έτσι, κάτι θα το φάει αργά ή γρήγορα. Και γι' αυτό έχουν οδηγηθεί στην εξαφάνιση. Αν ψαρεύοντας πέσετε σε κάποιο σημείο όπου υπάρχει μεγάλος πληθυσμός ζωντανών ποινών, είναι δηλαδή ένα hot spot, πρέπει αυτό το σημείο να το αναφέρετε στο ΕΛΚΕΘΕ, ούτως ώστε να το έχουν υπόψη τους, αν δεν το γνωρίζουν ήδη, και ίσως ακόμα και να πάνε και επιλεκτικά να αφαιρέσουν κάποια άτομα του είδους για εργαστηριακή μελέτη της αναπαραγωγικής συμπεριφοράς ή του μικροβίου, τι συμβαίνει κτλ. Πάρα πολύ σημαντικό, κάντε ό,τι μπορείτε για αυτό το θέμα. Αν απολαύσατε το βίντεο, δώστε του ένα like, πείτε μου στα σχόλια πού έχετε βρει κάποιες ζωντανές πίνες ή πότε είδατε τελευταία φορά κάποια ζωντανή. Είναι πάρα πολύ σημαντικό και κυρίως μην το λέτε σε μένα, αλλά δώστε το, στείλτε το με ένα mail στο ίδιο το ΕΛΚΕΘΕ. Θα βοηθήσετε τρομερά. Όπως βοηθάνε και εμένα τρομερά τα like σας και τα σχόλια. Οπότε είστε συντονισμένοι, γιατί έρχεται πολύ δυνατό βίντεο με τα 5 καλύτερα ψάρια του 2019. Γεια σας.